Γεια σας, εδώ εγώ είμαι ο Γιώργος, ο Extreme Mario, δεν με ξέρετε ακόμα, και στην κάμερα είναι ο Στέργιος. Γεια σας. Ναι, δεν θέλω να πει μάλλον το YouTube account του, ναι, τέλος πάντων. Θα είναι το πρώτο μας βίντεο όσον αφορά τα ηλεκτρονικά και ιστοσελίδες και τέτοια, και αποφασίσαμε να σας δείξουμε την ιστοσελίδα μου και ό,τι άλλο έχει σχέση με τον Extreme Mario. Λοιπόν, τι πατάμε, ναι. Δεν γράφεις. Fuck. Τι γίνεται με αυτόν τον υπολογιστή. Εμένα στον caps lock. Λοιπόν, εγώ Extreme Mario. Extreme Mario, τι. Okay. Extreme Mario, να, ορίστε. Βγήκε το βίντεο μου, το βίντεο μου που έχω σαν Extreme Mario, όσον αφορά την ιστοσελίδα μου. Εδώ έχω... δεν το κάνω πώς. Περιμένω, να ορίστε. Να το ψηλώσουμε λίγο. Έχω βάλει αυτόματη μουσική, έτσι, και μπορείτε να την βγάλετε άμα θέλετε, έτσι. Εδώ έχω βάλει check my videos, δηλαδή αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, αυτό είναι το τελευταίο μου βίντεο, ναι, το τελευταίο μου για τώρα, έτσι. Γιατί μου έχει ξαναχαλάσει πολύ αυτή. More of my videos, εδώ έχω και τα άλλα μου βίντεο. Δεν έχω το βίντεο για την ιστοσελίδα μου γιατί είμαστε στην ιστοσελίδα. Subscribers, ελπίζω να μην βγει καμία διαφήμιση όπως και την άλλη. Ναι. Subscribers, ναι, εδώ έχω 5 subscribers. Wow. Για μένα είναι πάρα πολύ. Λοιπόν, contact me. Ναι. Άντε πάλι. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν ξέρω γιατί βγαίνει αυτή η διαφήμιση. Λοιπόν, όταν έχω χρόνο και υπολογιστή, θα την βγάλω αυτή τη διαφήμιση. Αλλά μπορώ να σας πω τι λέει εδώ πέρα. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου γράφοντας ένα comment σε ένα βίντεο μου, λέγοντας ιδέες, γνώμες και ό,τι άλλο θέλετε. Ναι, ναι. Ευχαριστώ. Επίσης μπορείτε να πάτε στη σελίδα του Facebook μου, σελίδα, όχι το... όχι το κανονικό μου Facebook, τη σελίδα μου. Λοιπόν, εδώ μπορείς να δείξεις κάπου αλλού, γιατί εδώ τώρα γράφω... Δείχνω κάτω. Ωραία. Ωραία, όχι ακόμα, περίμενε, μην δείξει ακόμα. Περίμενε ακόμα λίγο. Οπα. Ναι, ωραία, εδώ είμαστε. Η σελίδα μου στο Facebook. Δεν έχω βάλει τίποτα, μόνο μια φωτογραφία. Αρέσει μόνο σε μένα. Επειδή δεν το έχω διαφημίσει πουθενά ακόμα. Διαφημίσω σε εσάς τώρα, άμα μπορείτε. Έχω βάλει στη ιστοσελίδα μου, που σε λίγο θα βγάλω το app, αυτή τη διαφήμιση, τέλος πάντων αυτό. Μπορείτε ας πούμε και από εδώ να επικοινωνήσετε, να γράψετε μηνύματα, βλέπετε. Αυτά τώρα για το Facebook. Τώρα, να ορίστε, το Extreme Mario είναι εδώ, μπορείτε να κάνετε εγγραφή όποτε θέλετε, 5. Έχω, ναι, 5 το σας το έχω ξαναδείξει, βίντεο, εδώ είναι όλα μου τα βίντεο, βλέπετε. Έχω αυτά, σχεδίαζα μάλλον ένα, δεν είχα τον υπολογιστή μου. Ναι. Εδώ συζήτηση δεν συζητάει κανένας. Σχετικά με εδώ έχω κάνει sub σε πολλούς. Μεταξύ το Super Mario Glitchy 4 είναι το είδωλό μου. Το σχέδιο Β που και αυτός, δεν θέλω να το διαφημίσω επειδή ούτε αυτός θέλει. Αλλά έτσι, εντάξει. Έχουμε και άλλους εδώ. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Μπορώ να μιλήσω και το cameraman. Δεν είναι υποχρεωμένος να μιλήσει καθόλου. Λοιπόν, από εμένα, γεια σας, από τον cameraman. Γεια σας. Ωραία. Καλή συνέχεια.